από κεφάλια γαρίδι. Αυτό είναι το ζουμί από τις γαρίδες. Ακριβώς. Και η μυρωδιά που πρέπει να σας πω που βγαίνει από αυτό το τηγάνι είναι, πώς θα τη χαρακτήριζα. Για όσο αυτό μαγειρεύεται θα κάνουμε και ένα τροφικό. Θα κάνουμε και ένα πιάτο λοιπόν με γαρίδες και λαχανικά. Πάλι σε ένα τηγανάκι τι κάνουμε, τι ρίχνουμε, κρασάκι. Το λιέλαιο μας. Λιέλαιο, όχι ελαιόλαδο, Εκεί ελαιόλαδο. Και εδώ θα βάλουμε πάλι γαριδούλες. Ένα πολύ γρήγορο φαγητό. Ένα πολύ γρήγορο φαγητό. Και από ό,τι βλέπω δεν πρέπει να είναι και ιδιαίτερα παχυντικό. Δηλαδή έχει λίγες θερμίδες. Γιατί αυτά που χρησιμοποιούμε. Οι γαρίδες και τα λαχανικά. Άρα λοιπόν μετά μπορούμε να τα επισκεφτούμε μια χαρά. Κατάλαβες. Λοιπόν, ρίχνουμε πιπεριές σε όλα τα χρώματα γιατί. Πάκια, ρέβα. Ρέβα, τι είναι η ρέβα. Είναι ένα λαχανικό. Μοιάζει με το αραπανάκι. Και γενικά τα πολύχρωμα πιάτα έχουν και είναι πολύ θρεπτικά, έτσι δεν είναι, κύριε Γιώργο. Λάχανο. Είναι και τόσο απλό. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ άλλο. Κοιτάξτε. Και πρέπει να σας πω ότι βάλω μέσα και πολύ λίγο ελαιόλαδο στην αρχή. Δηλαδή, λίγο, πάρα πολύ λίγο, δεν είναι. Σβήνουμε με κρασάκι. Άλλη λευκό κρασάκι έτσι ωραία μέσα. Όλα τα αρώματα, ωραία. Και το θέμα αυτό τι είναι. Σάλτσα στριπιών. Βάση βασικά. Σάλτσα από στρίδια. Σόγια, μέσα σόγια. Είναι όλα αυτά τα υλικά που χρησιμοποιούμε πραγματικά στη μεσογειακή κουζίνα. Και αυτό τι είναι. Και έχει ένα μαγείο. Λίγο κοτοπουλότικο. Μέσα στις γαρίδες μπορούμε να βάλουμε ζωμά από κοτόπουλο. Έτσι πάρα πολύ. Αλλά την πιπέρι σκόρδο φυσικά. Το σκόρδο φυσικά δεν το καταλαβαίνουμε μετά. Αλλά λάδι πιπέρι είναι βασικά στοιχεία. Λίγη ζάχαρη. Ζάχαρη γιατί τι είναι πικρό μέσα. Θα βοηθήσει να έχει μια πολύ ωραία γεύση. Τέλεια, και από ό,τι βλέπω είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Γιώργο, κοιτάξτε, θα σου πάρω ένα πιάτο μετά. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο, κύριε Γιώργο. Και το πιάτο μας έχει γίνει πολύ χρώμο και πάρα πολύ ωραίο. Θα βάλουμε λίγο ριζάκι μέσα λοιπόν στο τηγάνι που. Πού? Το πιάτο θα βάλουμε το ριζάκι για να το γαρνίρουμε. Το λευκό που βάζετε μέσα το υγρό τι είναι. Άμυλο, για να δέσει λίγο τα υγρά του. Η ζωντανή κομίτα είναι, θα πάλι τη γλιτώσαμε. Αυτά είναι έτοιμο. Πολύ καλό, είναι έτοιμο. Το φαγητό μας είναι έτοιμο πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ εύκολα. Σβήνουμε. Είμαστε έτοιμοι να το σερβίρουμε. Σύσαμε, λέω. Είναι σύσαμε, λέω έτσι για τη γεύση, μια ιδέα. Και είμαστε έτοιμοι να το σερβίρουμε. Για να δούμε πώς θα το σερβίρετε εδώ πέρα, γιατί ξέρετε η εμφάνιση στη μαγειρική είναι το ίμιση του παντός. Πρέπει να δούμε πώς θα το κάνουμε. Ωραία, έχουμε σερβίρει όλο αυτό που έχουμε φτιάξει μέσα στο τηγάνι στο πιάτο. Να δούμε που βρίσκεται το γιουβέτσι μας, όση ώρα εμείς μαγειρεύσαμε αυτό. Πάρα πολύ γρήγορα όλα αυτά. Γίνει και αυτό. Το γιουβέτσι μας είναι έτοιμο. Θα ρίξουμε και τα όστρακα. Λοιπόν, ωραία. Ενώ το γιουβέτσι μας είναι έτοιμο, να περάσουμε να δούμε. Έχουμε ρίξει και τα όστρακα. Και θα τα δούμε σε λίγο ενώ θα είναι έτοιμα όλα αυτά, όσο μαγειρεύονται και όσο γίνονται. Λοιπόν, να περάσουμε λίγο να δούμε τη βόλτα που έχουμε κάνει στη Ρόδο, στην παλιά και στη νέα πόλη, στις ομορφιές τους και εκεί που το σύγχρονο πραγματικά συναντάει το παλιό. Πάμε για βόλτα στην παλιά και στη νέα πόλη της Ρόδου και επιστρέφουμε για να δοκιμάσουμε. Ακούγοντας τις λέξεις Μεσαιωνική πόλη ή Καστροπολιτεία, στο μυαλό μας έρχονται αυτομάτως εικόνες ερειπίων, ενώ όταν βρεθούμε εκεί, αυτόπτες μάρτυρες, χρειάζεται να κλείσουμε